Συνάντηση με νέους στο πλαίσιο του διαλόγου με την κοινωνία που έχει γενιάσει ο Δημοκρατικός Συναγερμός είχε ο πρόεδρος του κόμματος Νίκος Αναστασιάδης. Εκεί ήταν ο Γιάννης Ελληνόπουλος. Για περισσότερη από μία ώρα ο πρόεδρος του ΔΣ Νίκος Αναστασιάδης, περιτριγυρισμένος από νέα παιδιά, άκουγε τα προβλήματά τους και τις σκέψεις τους σε καφετέρια της Λευκωσίας. Ο κ. Αναστασιάδης άκουσε τους νέους να λένε μεταξύ άλλων ότι νιώθουν τους πολιτικούς μακριά από την νεολαία, ότι κάποιοι προβληματίζονται για τη συμβίωση με τους Τουρκοκύπριους, ότι η ανεργία μαστίζει και τους φοβίζει αφού δεν ξέρουν αν θα βρουν δουλειά μετά τις σπουδές τους, ότι πρέπει να μειωθεί η στρατιωτική θητεία και ότι υπάρχουν προβλήματα στο εκπαιδευτικό σύστημα. Ο ίδιος μεταξύ άλλων είπε ότι πρέπει οι πολιτικοί να αφουγκράζονται τα θέλω των νέων ανθρώπων. Ξεκινήσαμε σήμερα αυτή την προσπάθεια και πιστεύω ότι γίνατε μάρτυρες μιας ιδιαίτερα ενδιαφέρουσας ανάπτυξης προβλημάτων, θεμάτων που απασχολούν τους νέους, ακόμα και για το εθνικό μας πρόβλημα, για την ανεργία, για την αξιοκρατία, για τα όσα προβλήματα πραγματικά απασχολούν τους νέους και που πιθανότατα πολλές φορές εμείς πολιτικοί ζώντας μέσα στα γραφεία μας ή να μην δίδουμε τη σημασία ή να μην θεωρούμε ότι είναι των διαστάσεων όπως αναπτύσσονται από τους νέους. Πρέπει να πω ότι νιώθω, αν θέλετε, σοφότερος από αυτήν την επαφή. Η διαφορετική αυτή εμπειρία και επαφή με τον ηγέτη του ΔΣ αξιολογήθηκε θετικά από τους νέους, οι οποίοι μιλούσαν και μετέφεραν τα προβλήματά τους στον κύριο Αναστασιάδη όλο και πιο ελεύθερο όσο περνούσε η ώρα. Ήταν πολύ σημαντικό για μας ότι ήρθε ένας ηγέτης ενός κόμματος να μας ρωτήσει ποια λύση είναι που αναζητούν οι νέοι για την Κύπρο. Θέσαμε όλους μας προβληματισμούς, κυρίως για την παιδεία, αλλά και για το Κυπριακό και για όλα τα προβλήματα, για τη βία στα γήπεδα, γενικά όλα τα προβλήματα τα οποία απασχολούν την νεολαία αυτή τη στιγμή. Ήταν ωραίο ότι ήμασταν όλοι μαζί με τον πρόεδρο, είχαμε μια άνετη σχέση μαζί του, μιλήσαμε διάφορα θέματα μαζί του μας αφορούν, την νεολαία. Είπαμε ότι η μείωση του στρατού είναι ένα καλό πράγμα που πρέπει να γίνει για να δούμε την όθηση στους στρατιώτες να μην πιάνουν αναστολή. Η διαφορετική αυτή επαφή του πρόεδρου του ΔΣ με τους νέους εντάσσεται στο πλαίσιο του διαλόγου με την κοινωνία και κατ' επέκταση στη νεολαία που το κόμμα έχει εγκαινιάσει.